Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι από το γήπεδο του Ελληνικού σε λίγο για την 14η αγωνιστική. Ο αθλητικός όμιλος Γλυφάδας υποδέχεται την Καλαμάτα σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι, το ντέρμπι, θα λέγαμε της αγωνιστικής. Η Γλυφάδα με τις άσπρες εμφανίσεις παίκτες της Γλυφάδας που θα δεχτούν και το χειροκρότημα από την εξέδρα, θα τα αποδώσουν βέβαια στους φιλάθλους της ομάδας. Στην άλλη πλευρά η ομάδα της Καλαμάτας με τις μαύρες εμφανίσεις. Τα πάντα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το πολύ σημαντικό παιχνίδι εδώ στο Ελληνικό. Οι γηπεδούχοι που θέλουν να αναπτύξουν μια πρωτοβουλία των κινήσεων από τα πρώτα λεπτά, αλλά θα πρέπει να προσέξουν όπως εδώ τώρα η πολύ μεγάλη ευκαιρία και η μπάλα στα δίχτυα. Και πάλι φιλοξενούμενοι επιχειρούν να συνδυαστούν. Ένα σούτ, εξαιρετική επέμβαση από τον Λιώνη. Στη συνέχεια άκονται βέβαια και τους φιλάθλους της Γλυφάδας που ζητάνε από τους παίκτες της ομάδας να φτάσουν στον γκολ της οφάρισης. Ένα γρήγορο γκολ που θα αλλάξει και τα δεδομένα. Να η πολύ μεγάλη ευκαιρία, πολύ μεγάλη ευκαιρία με τον Αντρίκο που είχε προωθηθεί. Οι γηπεδούχοι που ψάχνουν με κάθε τρόπο τον γκολ της οφάρισης. Θα έχουμε τώρα τον Διατή να δίνει το πέναλτι. Το εκτελέσει και απομάκρυνε νέα προσπάθεια, θα το χάσει τελικά το πέναλτι ο Κόκαλης από τα δεξιά. Ίσως η τελευταία προσπάθεια των παικτών της Γλυφάδας για να πετύχουν κάτι καλό. Έγινε το λάθος, θα γίνει το σουτ και η μπάλα out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία με τον Γιώργο τον Κατζατζή. Κερδίζουν την μπάλα οι γηπεδούχοι, ο Βασιλόγιαννης που θα κάνει και την παλιά. Να η μπάλα που θα πάει τώρα. Κεφαλιά, η πολύ μεγάλη ευκαιρία, η μπάλα στο δοκάρι στην καρποτή κεφαλιά. Ο Ανδρέας ο Βασιλόγιαννης εκτελεί το κόρνερ, η μπάλα στα δίχτυα. Το γκολ για τη Γλυφάδα, το 1-1 με τον Παναγιώτο Καραχάλιο. Είναι γεγονός φίλες και φίλοι. Ο Καραχάλιος ό,τι δεν μπόρεσε να πετύχει πριν από λίγο το πετυχαίνει στο τρίτο λεπτό της επανάληψης. Σε μια φάση διαρκείας ο Καραχάλιος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Από την δεξιά πλευρά θα εκτελέσουν ένα πλάγιο. Παλιά από τον Τσιάτσιο συνδυάζεται γηπεδούχοι. Να η πολύ μεγάλη ευκαιρία. Έγινε το σούτ από τον Κατζατζή, μπάλα κόντραρε. Η μπάλα δεν απομακρύνει μέσα στα καρέ. Σκαλαμάτας η μπάλα. Το σούτ από το Αραλίδη, πολύ μεγάλη επέμβαση. Η μπάλα στα δίχτυα. Το 2-1 είναι γεγονός. Φίλες και φίλοι, από τον Γιώργο τον Κατζατζή, ο οποίος πανηγυρίζεται όντως το 2-1 για την ομάδα της Γλυφάδας μετά το εξαιρετικό μακρινό σου του Αραλίδη. Καλοτραβηγμένο, να η πολύ μεγάλη ευκαιρία, δεν μπόρεσε να απομακρυνθεί μπάλα από τα καρέ του Λιώνη. Θα γίνει μια πρώτη κεφαλιά, μεγάλη επέμβαση από τον τερματοφύλακα της Γλυφάδας που τώρα δέχεται και το χειροκρότημα από τον κόσμο των γηπεδούχων. Προσπαθεί ο Κατζατζής να κατεβάσει την μπάλα, θέλει να κερδίσει τις κόντρες, θα κάνει και την παλιά. Για τον ταχύτατο Κόκαλη δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Ο διαιτητής του έχει καταλογίσει όμως ένα φάουλ για την ομάδα της Γλυφάδας. Εξαιρετικό το φάουλ από τον Γιάννη τον Καραλίδη. Ένα κόρνερ που θα φέρει αρκετό κόσμο μπροστά από την αιστεία του Λιώνη. Απομάκρυνε μέχρι ο Λιώνης. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Στρατάκη. Να η ευκαιρία με τον Βασιλόγιαννη. Η ανατροπή και το πέναλτι. Το πέναλτι για την Γλυφάδα. Η μεγάλη ευκαιρία με την εξαιρετική παλιά που έκανε ο Στρατάκης για τον Βασιλόγιαννη. Ο Γιάννης Τωραλίδης που θα πρέπει να φανεί ψύχρεμος από την άσπρη βούλα. Η μεγάλη ευκαιρία για την Γλυφάδα να κάνει το 3-1 και η μπάλα στα δίχτυα. Το 3-1 είναι γεγονός φίλες και φίλοι. Ο Τωραλίδης που θα δεχτεί τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Η μπάλα στον Τάσο του Τριανταφύλου, ο οποίος θα την αφήσει για τον Βασιλόγιαννη, που θα βγάλει την σέντρα για τον Κατζατζή. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Να από γιατί σας για τελευταία φορά η Γλυφάδα θα φτάσει σε μια παλικαρίσια νίκη και μεγάλη ανατροπή του σκορ απέναντι στην Καλαμάτα με σκορ 3-1. Αξίζουν συγχαρητήρια οι παίκτες του Μουράτ Σεροπιάν για την εμφάνιση που έκαναν μπροστά στον κόσμο τους.